Δεν σημαίνουν αυτά, το πιστεύετε. Δείτε κάτι που σας ενδιαφέρει τώρα, γιατί... Η λήψη σκόρδου είναι ένας από τους καλύτερους τρόπους πρόληψης και προστασίας της καρδιάς. Είναι το πιο αποτελεσματικό από όλα τα προϊόντα της φύσης, σύμφωνα με επιστημονικές μελέτες των τελευταίων 50 ετών. Το πρόβλημα με την κατανάλωση του σκόρδου είναι η έντονη και ενοχλητική μυρωδιά. Το Keolic της Quest είναι ένα μοναδικό προϊόν σκόρδου ψυχρής ορίμανσης με μια πληθώρα φυσικά παρουσιαζόμενων θρεπτικών συστατικών, πολλά από τα οποία είναι μοναδικά στο συγκεκριμένο προϊόν. Το άοσμο εκχύλισμα σκόρδου ψυχρής ορίμανσης είναι το μόνο σκεύασμα σκόρδου που περιέχει 100% βιοδιαθέσιμα ενεργά συστατικά. Οι ερευνητές γνωρίζουν ότι σε αντίθεση με τις άλλες μορφές σκόρδου, όπως είναι π.χ. τα έλαια και οι σκόνες, τα ενεργά συστατικά στο σκόρδο ψυχρής ορίμανσης ανιχνεύονται στο αίμα του ανθρώπινου οργανισμού, μπορούν και επομένως να δράσουν στο σώμα. Τα βασικά χαρακτηριστικά του προϊόντος ποια είναι? Είναι εκχύλισμα σκόρδου ψυχρής ορίμανσης. Με την μέχρι 20 μήνες διαδικασία ψυχρής ορίμανσης παράγεται μία πληθώρα φυσικά παρουσιαζόμενων θρεπτικών συστατικών, πολλά από τα οποία είναι μοναδικά στο συγκεκριμένο προϊόν. Το σκόρδο καλλιεργείται σε βιολογική καλλιέργεια, είναι άοσμο, περιέχει έλαιο και υδατοδιαλυτά συστατικά, είναι τυποποιημένο σε S αλλήλκυστεΐνη, έχει FDA αξιολόγηση για τυποποίηση, σταθερότητα και ασφάλεια, είναι κατάλληλο για χορτοφάγους και κατάλληλο για διαβητικούς. Όλες οι επιστημονικές έρευνες αποδεικνύουν ότι το σκόρδο Keolic της Quest είναι πιο δραστικό και απορροφάται ταχύτερα και αποτελεσματικότερα. Ρυθμίζει άμεσα τη χολυστερίνη και την πίεση, χαρίζοντας έτσι τη μέγιστη προστασία όχι μόνο του καρδιαγγειακού συστήματος, αλλά και του συνόλου της υγείας σας.